ο Μανώλης Μητσιάς στη Ρόδο. Παρασκευή 11 Φεβρουαρίου, ο Μανώλης Μητσιάς στη σκηνή του Κολοράντο. Πήρα τους δρόμους μια βραδιά, σκέπασα αλμύρα το γυμνό κορμί σου. Ένας από τους σπουδαιότερους Έλληνες ερμηνευτές σε ένα πρόγραμμα με τις μεγαλύτερες επιτυχίες του αλλά και εκπλήξεις. Παρασκευή 11 Φεβρουαρίου, ο Μανώλης Μητσιάς στο Κολοράντο. Μαζί του η Νανά Μπινοπούλου. Πληροφορίες στο 22 410 75 120. Μια μεγάλη φωνή στο Κολοράντο. Ήθελα και σ' αγαπούσα και δεν καθόμαν καλά.